Χαίρετε κυρίες και κύριοι, είναι το Σέντερ, είναι η εκπομπή επί της ουσίας και σήμερα έχουμε τη χαρά και την τιμή να συνομιλούμε στο πρώτο μέρος της σημερινής εκπομπής με τον Άσο Ηλιόπουλο, εκπρόσωπο τύπου του ΣΥΡΙΖΑ. Χαίρετε κύριε Ηλιόπουλε, τι κάνετε? Καλησπέρα και ευχαριστώ πάρα πολύ για την πρόσκληση. Κύριε Ηλιόπουλε, πριν από λίγες ώρες χαρακτηρίσατε τον Κυριάκο Μητσοτάκη επικίνδυνο πρωθυπουργό με αφορμή τα νέα μέτρα για την αντιμετώπιση της πανδημίας. Γιατί σε όλο τον κόσμο παίρνονται μέτρα περιοριστικά, μέτρα που δεν αρέσουν σε κανέναν, μέτρα που πλήττουν τις οικονομίες. Μήπως είναι υπερβολικός ο χαρακτηρισμός? Υπενθυμίσαμε το εξής. Μόλις την Κυριακή που μας πέρασε, πριν από 4 μέρες, ο Πρωθυπουργός δήλωσε ότι αντιμετωπίζουμε με επιτυχία την πίεση από την πανδημία στο σύστημα υγείας. Όταν την Κυριακή δηλώνεις ότι αντιμετωπίζεις με επιτυχία το σύστημα, την πίεση στο σύστημα, και την Τετάρτη η Αττική βρίσκεται στο σημείο 0, όπου πλέον δεν υπάρχουν κενές κλίνες μεθ, τότε υπάρχουν 2 ενδεχόμενα. Ή την Κυριακή ήξερες ποια είναι η κατάσταση, γνώριζε ο Πρωθυπουργός πόσο οριακή είναι η κατάσταση για την Αττική, γιατί δεν άλλαξε μέσα σε 2 μέρες, και συνειδητά είπε ψέματα, άρα έχουμε έναν επαγγελματία απατεώνα, είτε την Κυριακή δεν γνώριζε. Και άρα μιλάμε για έναν πρωθυπουργό που αυτή την κρίσιμη στιγμή είναι εκτός τόπου και χρόνου. Είτε στο ένα είτε στο άλλο ενδεχόμενο, ξεκάθαρα μιλάμε για έναν επικίνδυνο πρωθυπουργό. Πέρα από αυτό, είμαστε εδώ και έναν χρόνο πλέον στην πανδημία και ο πρωθυπουργός αρνείται ακόμα και τώρα να ακούσει τη φωνή των ανθρώπων της πρώτης γραμμής. Όχι τη φωνή του ΣΥΡΙΖΑ, αν θέλετε. Τη φωνή των ανθρώπων που από μέσα ζουν το πρόβλημα και λένε κάποια πολύ απλά πράγματα. Πρώτα απ' όλα, συνταγογράφηση των τεστ. Τι σημαίνει, κύριε Σπιτσιάρη, για έναν άνθρωπο που ζει με 600 ευρώ, αν έχει συμπτώματα, να πρέπει να πληρώσει 80 και 100 ευρώ για να κάνει αυτός ή ακόμα και η οικογένειά του το τεστ? Σημαίνει ότι δεν θα πληρώσει και δεν θα κάνει το τεστ. Τι σημαίνει για έναν εργαζόμενο ότι αν έχει συμπτώματα και χρειαστεί να μείνει καραντίνα, για τον επόμενο ένα μήνα θα δουλεύει απλήρωτες υπερορίες? Γιατί αυτός είναι ο νέος νόμος που έκανε η κυβέρνηση. Τι σημαίνει το γεγονός ότι αυτή τη στιγμή που πλέον το Εθνικό Σύστημα Υγείας έχει γίνει ξανά μονοθεματικό, και εσείς στη Βόρεια Ελλάδα αυτό το ζήσατε με πολύ βιαίο τρόπο, ότι τα νοσοκομεία πλέον απασχολούνται μόνο με την αντιμετώπιση μιας νόσου? Τι σημαίνει αυτό για καρκινοπαθείς, τι σημαίνει για εγκεφαλικά, τι σημαίνει για καρδιακά και εμφράγματα, τι σημαίνει για μια σειρά από προβλήματα, και να αρνείται η κυβέρνηση να επιτάξει, γιατί αυτό γίνεται στην υπόλοιπη Ευρώπη, να επιτάξει τις ιδιωτικές κλινικές? Κύριε Γιώργουλε, αν ήσασταν εσείς στη θέση της κυβέρνησης με αυτή τη δεδομένη πανδημία που είναι μια εξαιρετικά δύσκολη συνθήκη, πόσο διαφορετικά θα είχατε τη δυνατότητα να αντιμετωπίσετε το πρόβλημα? Να επανέλθω στην πρώτη παρατήρηση που ήταν η συνταγογράφηση των τεστ, που επιμένουμε ότι είναι κάτι πάρα πολύ κρίσιμο, να υπήρχε δηλαδή δωρεάν συνταγογράφηση των τεστ, νούμερο 1. Νούμερο 2. Επίταξη του ιδιωτικού τομέα. Δεν λέμε κάτι πρωτότυπο. Λέμε κάτι το οποίο γίνεται στη Γαλλία, την Ιταλία, τη Μεγάλη Βρετανία, τη Γερμανία. Στην εκδήλωση για την παρουσίαση του προγράμματος για την υγεία, για το νέο ΕΣΥ που είχαμε χθες με τον πρόεδρο του ΣΥΡΙΖΑ, μίλησαν επιστήμονες από χώρες και από πανεπιστήμια του εξωτερικού. Συγκεκριμένα ο Γρηγόρης ο Γεροτζιάφας έδωσε το παράδειγμα όπου στη Γαλλία το 30% περίπου των περιστατικών COVID αντιμετωπίζονται από τον ιδιωτικό τομέα, και αυτό είναι κάτι που έχει επιτρέψει και στο δημόσιο σύστημα να μην καταρρεύσει. Θα είχαμε ενισχύσει την πρωτοβάθμια φροντίδα, την πρωτοβάθμια περίθαλψη, γιατί πλέον είχαμε ένα χρόνο. Και ξέρετε κάτι, η μελέτη της πνευμονολογικής εταιρείας δείχνει ότι αν έχεις δομημένη και σοβαρή πρωτοβάθμια φροντίδα, 8 στα 10 περιστατικά δεν φτάνουν στο νοσοκομείο. Αυτό είναι κάτι πάρα πολύ κρίσιμο. Και 2 παρατηρήσεις ακόμα. Ο Γενικός Γραμματέας του Παγκόσμιου Ιατρικού Συλλόγου είχε πει ότι οι βασικοί χώροι στους οποίους έχουμε κρούσματα, στους οποίους έχουμε μολύνσεις, είναι οι χώροι εργασίας και τα μέσα μαζικής μεταφοράς. Η κυβέρνηση με τον πιο επίσημο τρόπο όχι απλά έχει αρνηθεί να πάρει μέτρα και στα δύο, αλλά αρνείται ότι καν υπάρχει συσχέτιση. Ο κύριος Ταραντήλης είχε πει ότι δεν υπάρχουν στοιχεία που να δείχνουν συσχέτιση ανάμεσα στους χώρους εργασίας και στην διασπορά του ιού, τη στιγμή που, να σας πενθυμίσω, ήταν αρχές Σεπτεμβρίου, όταν μόνο σε έναν χώρο στη Βόρεια Ελλάδα βρέθηκαν 191 κρούσματα. Η επιθεώρηση εργασίας είναι διαλυμένη, δεν γίνονται έλεγχοι στους χώρους εργασίας.
με ό,τι αυτό σημαίνει, όσο για την κατάσταση στα μέσα μαζικής μεταφοράς στα μεγάλα αστικά κέντρα, είναι πραγματικά αδιανόητη. Ακόμα και τώρα, μέσα στο lockdown, όταν έχεις δρομολόγια κάθε 14 λεπτά, η σειρμή του ηλεκτρικού και του μετρό στην Αττική είναι κυριολεκτικά ένα κορονοπάρτι. Δεν μπορώ να πω άλλον χαρακτηρισμό. Υπόθεση Κουφοντίνα. Μήπως, κύριε Λιόπουλε, έχετε εγκλωβιστεί σε αυτή την υπόθεση και αλήθεια, για ποιο λόγο χρειάστηκε να περάσουν τόσες ώρες, ένα 24ωρο τουλάχιστον, μέχρι να αποδοκιμαστεί επισήμως, να αποδοκιμαστούν επισήμως οι δηλώσεις του Θοδωρή Δρίτσα? Στην συγκεκριμένη υπόθεση υπάρχει ένα βασικό ερώτημα, στο οποίο όλοι πρέπει πρώτα απ' όλα καθένας να απευθύνει αυτό το ερώτημα στον εαυτό του. Και αναφέρομαι σε κάθε πολίτη και μετά συνολικά και κάθε πολιτική οργάνωση, κόμμα κτλ. Αν η ελληνική δημοκρατία έχει να κερδίσει κάτι από το θάνατο ενός ανθρώπου. Αν θα είναι απονομή δικαιοσύνης το να πεθάνει ένας απεργός πείνας. Εμείς λέμε το εξής απλό, κάτι το οποίο το λέει η Ένωση Ελλήνων Δικαστών και Εισαγγελέων, η Διεθνής Αμνηστία, η Εθνική Επιτροπή για τα Δικαιώματα του Ανθρώπου, ο συνήγορος του πολίτη, άνθρωποι και θεσμοί που ο κύριος Τζαβάρας, το Κινάλ, το Κουκουέ, το Μέρα 25, όλη η αντιπολίτευση, ότι δεν πρέπει να υπάρξει νεκρός απεργός πείνας. Ότι σε ένα κράτος δικαίου η ανθρώπινη ζωή είναι το ύψιστο αγαθό, ότι έτσι ξέρει η δημοκρατία να υπερασπίσει τον εαυτό της, αν θέλετε, απέναντι σε έναν άνθρωπο που δεν σεβάστηκε ούτε την ανθρώπινη ζωή, ούτε τη δημοκρατία. Αλλά εκεί φαίνεται η διαφορά της δημοκρατίας από έναν άνθρωπο που επέλεξε τον δρόμο της τρομοκρατίας. Και λέμε πολύ απλά ότι αν πεθάνει ο συγκεκριμένος απεργός πείνας, αν πεθάνει ο Δημήτρης Κουφοντίνας, θα είναι μία ήττα για τη δημοκρατία. Οι ιδέες της τρομοκρατίας έχουν απαξιωθεί στην ελληνική κοινωνία πάρα πολύ γρήγορα, πάρα πολύ νωρίς. Η τρομοκρατία έχει χάσει στην Ελλάδα, ποτέ δεν απέκτησε το έρισμα που μπορεί να απέκτησε σε άλλες χώρες. Και αυτή ήταν μία συλλογική νίκη του δημοκρατικού πολιτικού κόσμου. Αυτό το οποίο γίνεται τώρα είναι ένα πραγματικά μεγάλο λάθος, ναι, από τη μεριά της αλλά κυβέρνησης. Εγκαλείστε όμως για μια συγκεκριμένη δήλωση, η οποία σε κάθε περίπτωση είναι παρεξηγήσιμη. Το αντιλαμβάνεστε. Έχετε και γι' αυτό δίκιο. Την αποδοκιμάσατε. Έχετε ναι, αλλά ο κύριος δίκιο. Δρίτσας δεν είναι ένα απλό, ένα ακόμη στέλεχος του κόμματος. Ο κύριος Δρίτσας όμως... Είναι σημαίνος στέλεχος. Αν θέλουμε να έχουμε όλη την εικόνα του ρεπορτάζ, είναι ότι ο κύριος Δρίτσας ανακάλεσε αμέσως. Αυτό το οποίο δεν ήταν δήλωση, ήταν μια προφορική συζήτηση σε ένα ραδιόφωνο. Χρησιμοποίησε έναν πολύ λάθος χαρακτηρισμό. Αυτά τα οποία είπε ήταν ατυχέστατα. Και επανήλθε ακριβώς για να εξηγήσει τι ήθελε να πει. Ξέρετε πολύ καλά ότι ο προφορικός λόγος δεν είναι τόσο ναι, αλλά η κατηγορία της Νέας Δημοκρατίας είναι ότι ουσιαστικά χαϊδεύεται τα αυτιά ενός ακροατηρίου που έχει μια εντελώς διαφορετική γνώμη για τον Κουφοντίνα και την τρομοκρατία. Κοιτάξτε, ότι συνειδητά κάποια στελέχη σας το κάνουν. Η Νέα Δημοκρατία έχει πάρει πρωτάθλημα στη χυδαιότητα. Χρόνια τώρα. Να υπενθυμίσω ότι ο Κυριάκος Μητσοτάκης ήταν ο άνθρωπος ο οποίος είχε έρθει μέσα στη Βουλή και είχε κατηγορήσει τον Αλέξη Τσίπρα ότι αντάλλαξε τη συμφωνία των Πρεσπών με το μη κόψιμο των συντάξεων. Άρα ένας άνθρωπος ο οποίος δεν ντρέπεται να μιλήσει με τόσο χυδαίους όρους. Να χρησιμοποιήσει τέτοιες συνωμοσίες, προφανώς είναι ένας άνθρωπος ο οποίος μπορεί να επικαλεστεί τα πάντα. Και αυτό κάνει αυτή τη στιγμή η Νέα Δημοκρατία. Εργαλειοποιεί ένα θέμα και κατηγορεί την αξιωματική αντιπολίτευση, ένα κόμμα το οποίο έχει δείξει ότι πιστεύει και παλεύει στη δημοκρατία, ότι είναι υπερασπιστές ενός τρομοκράτη. Δεν είναι η πρώτη φορά που γίνεται. Ξέρετε, είναι λίγο αστείο. Εγώ είμαι μικρός, δεν τα είχα ζήσει αυτά, αλλά εσείς με την εμπειρία σας στο πολιτικό ρεπορτάζ τα είχατε ζήσει. Ότι κατηγορούσαν, είναι καρμπών οι ίδιες κατηγορίες που απευθυνόντουσαν και σε ιστορικά στελέχη του ΠΑΣΟΚ. Μέχρι και ο Ανδρέας Παπανδρέου υποτίθεται είχε κατηγορηθεί από ανθρώπους της συντηρητικής παράταξης ότι ήταν στέλεχος της συγκεκριμένης τρομοκρατικής οργάνωσης. Εδώ ο καβαλιώτης βουλευτής ο αείμνηστος ο Κώστας Τσίμας και ούτω καθεξής. Άρα ξαναλέω ότι η συντηρητική παράταξη, αν θέλετε, έχει παράδοση και στη συνωμοσιολογία και στον ανορθολογισμό και στη λάσπη και στη χυδαιότητα. Εμείς δεν θα τους ακολουθήσουμε σε αυτή την όξυνση. Και δεν θα τους ακολουθήσουμε σε αυτή την όξυνση γιατί αυτή τη στιγμή το πρόβλημα των πολιτών είναι η πανδημία, είναι η οικονομική κατάρρευση. Εμείς εκεί επιμένουμε. Δεν θα μπούμε σε ένα πόλεμο λάσπης. Αλλά επιτρέψτε μου να τονίσω ξανά το πολύ απλό ότι σε μια δημοκρατία, σε μια συντεταγμένη πολιτεία, σε ένα κράτος δικαίου,
η ανθρώπινη ζωή είναι το ύψιστο δικαίωμα, ακόμα και για έναν άνθρωπο που δεν σεβάστηκε ούτε τη δημοκρατία ούτε την ανθρώπινη ζωή. Και εκεί ακριβώς φαίνεται η διαφορά μας. Πείτε μου λίγο, έχουμε ένα χρόνο μέσα στην πανδημία. Η οικονομία έχει υποστεί ανεπανόρθωτο πλήγμα. Υπάρχουν πολλοί άνθρωποι που παίνονται, ήταν ούτως ή άλλως στην κόψη του ξηραφιού και πάρα πολλοί άνθρωποι κινδυνεύουν να βρεθούν στο περιθώριο και οριστικά. Παρόλα αυτά, ο ΣΥΡΙΖΑ φαίνεται και τούτο αποτυπώνεται και στις δημοσκοπήσεις, δεν πείθει. Αφήνω στην άκρη τα ερωτήματα για πρόθεση ψήφου, γιατί θα συμφωνήσουμε ότι είναι φωτογραφίες στιγμής και ενώ δεν είναι προεκλογική περίοδο, δεν έχει τόσο σημασία το συγκεκριμένο ερώτημα. Παρ' όλα αυτά και αυτό δείχνει κάτι. Πέραν της φθοράς της κυβέρνησης που είναι περισσότερη ή λιγότερη, εσείς δεν πείθετε. Δεν σας προβληματίζει αυτό, κύριε Ηλιόπουλε? Ωραία, ας μιλήσουμε λίγο συνολικότερα για τις δημοσκοπήσεις. Νομίζω ότι το πρώτο χαρακτηριστικό το οποίο βλέπουμε, καθολικά πια, στα ποιοτικά ερωτήματα, είναι ότι τα κυρίαρχα αισθήματα των πολιτών είναι η ανασφάλεια και ο φόβος. Νομίζω ότι σε αυτό θα συμφωνήσουμε. Βεβαίως. Άρα το δικό μας ερώτημα και το ερώτημα σε κάθε πολιτική δύναμη είναι πώς μπορεί να εκφράσει ένα συγκεκριμένο πολιτικό πρόγραμμα που μπορεί να απαντήσει σε αυτό το αίτημα που διαμορφώνεται στην κοινωνία, ότι τα πράγματα πρέπει να πάνε αλλιώς. Σε όποιες μετρήσεις έχουν μετρηθεί συγκεκριμένες προτάσεις του ΣΥΡΙΖΑ, όπως παραδείγματος χάρη ότι πρέπει να έρθει το καθεστώς της πατέντας στα εμβόλια. Η συγκεκριμένη πρόταση, αν δεν κάνω λάθος, έφτασε ποσοστά περίπου 70%. Η πρόταση του ΣΥΡΙΖΑ ότι πρέπει να παγώσει ο πτωχευτικός νόμος κατέγραψε πάλι τέτοια ποσοστά. Και τελικά θυμάστε ότι ο πτωχευτικός νόμος ήταν ο λόγος για τον οποίο κάναμε πρόταση δυσπιστίας απέναντι στον κύριο Σταϊκούρα. Η κυβέρνηση είχε προσπαθήσει να ψηφίσει έναν πτωχευτικό νόμο εν κρυπτό, χωρίς καμία ουσιαστική συζήτηση, και λόγω της πρότασης Μομφής έγινε μια τρίμερη συζήτηση στη Βουλή. Τελικά η κυβέρνηση πάγωσε τον πτωχευτικό νόμο, άρα στην πράξη τι παραδέχτηκε? Ότι δεν μιλάμε για δεύτερη ευκαιρία. Μιλάμε για ένα νόμο που θα οδηγεί σε λουκέτα, σε χροκοπίες. Η χώρα κινδυνεύει να δει εικόνες Ισπανίας, δηλαδή ανθρώπους που θα τους πετάνε έξω από το σπίτι τους. Η Ολομέλεια των Δικηγορικών Συλλόγων, όχι ο ΣΥΡΙΖΑ, η Ολομέλεια των Δικηγορικών Συλλόγων είπε ότι καταργείται για πρώτη φορά οποιαδήποτε προστασία στην πρώτη κατοικία. Εμείς λέμε το εξής: η φθορά που έχει δει η κυβέρνηση σε μόλις, ακόμα δεν έχουμε συμπληρώσει καν 2 χρόνια. Και ξέρουμε πάρα πολύ καλά ότι το αποτέλεσμα των εκλογών παράγει ένα αποτέλεσμα σε βάθος χρόνου. Ο πολιτικός χρόνος είναι κάτι τον οποίο οφείλεις να σέβεσαι. Δεν αλλάζει με βάση τις δικές μας επιλογές και τη δικιά μας επιθυμία. Παρόλα αυτά, η φθορά που καταγράφει πλέον η κυβέρνηση σε λιγότερο από 2 χρόνια είναι πάρα πολύ γρήγορη. Δεν είναι τυχαίο ότι συζητάμε τόσο πολύ για πρόορες εκλογές, ενώ είμαστε ακόμα μέσα, όχι μέσα, είμαστε στο βάθος της πανδημίας, μπροστά στο τρίτο κύμα. Ακριβώς αυτή η τόσο διωγγωμένη συζήτηση για πρόορες εκλογές, επιτρέψτε μου μία εκτίμηση, ότι εκφράζει ανησυχία του κυβερνητικού στρατοπέδου. Και όποιος πιστεύει ότι οι συσχετισμοί είναι κλειδωμένοι, όποιος πιστεύει ότι αν ο Κυριάκος Μητσοτάκης επιλέξει να κάνει έναν εκλογικό ευνηδιασμό είτε στις αρχές καλοκαιριού είτε στις αρχές του φθινοπόρου, θα βρεθεί απέναντι μπροστά σε έναν εύκολο περίπατο, να είστε σίγουροι ότι θα διαψευστεί. Και ο ΣΥΡΙΖΑ θα έχει πολύ συγκεκριμένη πρόταση, γιατί αν μπει το εκλογικό ερώτημα, αν μπει το εκλογικό δίλημα, το ζητούμενο θα είναι με ποια πρόταση κάθε δύναμη πάει στις εκλογές και διεκδικεί την ψήφο των πολιτών. Η Νέα Δημοκρατία τι ακριβώς θα πει? Ότι ψηφίστε με για να κάνω το 8ωρο, 10ωρο χωρίς να πληρώνεστε υπερορίες? Ψηφίστε με για να φέρω τον πτωχευτικό νόμο που θα σας πάρει τα σπίτια? Ψηφίστε με για να μην κάνω τίποτα για το ιδιωτικό χρέος που δημιουργήθηκε μέσα στην πανδημία? Ψηφίστε με για να κόψω 24.000 φοιτητές από τα πανεπιστήμια, κάτι το οποίο αφορά πάρα πολύ και τη δικιά σας περιοχή και τη δικιά σας πόλη, η οποία θα πληγεί πάρα πολύ από τις περικοπές εισακθέων στα περιφερειακά πανεπιστήμια? Άρα θεωρώ για να πω αυτό και να κλείσω, ότι είμαστε μπροστά σε μια κατάσταση που έχει ξεκινήσει με πολύ μεγάλη ταχύτητα η κυβερνητική φθορά, και άρα αν θέλετε είναι στο χέρι της αντιπολίτευσης και στο χέρι του ΣΥΡΙΖΑ με τις συγκεκριμένες προτάσεις του να πείσει τους πολίτες στο επόμενο διάστημα. Είστε σε μια διαδικασία προσυνεδριακή, η οποία φυσικά
διεξάγεται με έναν εντελώς ιδιαίτερο τρόπο λόγω της πανδημίας. Δεν έχετε τη δυνατότητα όπως... δεν είναι ομαλή η περίοδος ώστε ως αξιωματική αντιπολίτευση να βγείτε να μιλήσετε με τον λαό. Παρ' όλα αυτά, έχετε συντεταγμένο, ολοκληρωμένο σχέδιο. Πότε αυτό θα το κοινωνήσετε στην κοινωνία, πότε θα μιλήσετε γι' αυτό στους πολίτες? Νομίζω ότι η πρώτη απάντηση στο ερώτημά σας δόθηκε την Τετάρτη που μας πέρασε με την εκδήλωση για το νέο ΕΣΥ. Μία εκδήλωση η οποία νομίζω ότι ήταν αρκετά πρωτότυπη και ζωντανή, δηλαδή δεν συνηθίζουμε να βλέπουμε έναν πολιτικό αρχηγό την ίδια στιγμή που παρουσιάζει το πρόγραμμά του, στην ίδια εκδήλωση να συνομιλεί με κορυφαίους επιστήμονες, αλλά και με εκπροσώπους της κοινωνίας των πολιτών. Γιατί μετά την παρουσίαση του Αλέξη Τσίπρα, που ήταν η κεντρική άξονα του προγράμματός μας για την υγεία, στη συζήτηση πήραν μέρος κορυφαίοι επιστήμονες όπως η κυρία Λινού, ο κύριος Γρηγόρης Γεροτζιάφας, ο κύριος Ηλιόπουλος από το Χάρβαρντ, ο κύριος Μόσιαλος και άλλοι επιστήμονες, αλλά και εκπρόσωποι από συλλόγους ασθενών, από ανθρώπους δηλαδή που ζουν καθημερινά τα προβλήματα του εθνικού συστήματος υγείας. Αυτό είναι ένα πρώτο δείγμα του πώς θα προχωρήσουμε το πρόγραμμά μας για το επόμενο διάστημα. Αν έπρεπε σε τίτλους να πω τρεις φράσεις, η πρώτη φράση θα ήταν αναγέννηση του κοινωνικού κράτους. Ενός κράτους με όρους κοινωνικής αποτελεσματικότητας και το νέο ΕΣΥ είναι το πρώτο βήμα. Αν μας έδειξε ένα πράγμα η πανδημία, είναι ότι το δημόσιο σύστημα υγείας είναι αναντικατάστατο. Δεν μπορεί ο ιδιωτικός τομέας να ανταπεξέλθει στις μεγάλες προκλήσεις που υπάρχουν μπροστά. Δεύτερος τίτλος, στήριξη και ενίσχυση των εργαζόμενων και της εργασίας. Δεν μπορούμε να γίνουμε μια χώρα που το, αν θέλετε, το ανταγωνιστικό μας πλεονέκτημα θα είναι η χαμηλή μισθή και οι διαλυμένες εργασιακές σχέσεις. Στα Βαλκάνια πάντα θα υπάρχουν πιο χαμηλοί μισθοί και χειρότερες εργασιακές σχέσεις. Το ανταγωνιστικό πλεονέκτημα της Ελλάδας οφείλει να είναι η καινοτομία, οφείλει να είναι η παραγωγικότητα η οποία θα στηρίζεται σε εργαζόμενους που θα αμείβονται καλά και έτσι θα έχουμε ένα υψηλά εξειδικευμένο και ειδικευμένο εργατικό δυναμικό. Και το τρίτο πάρα πολύ κρίσιμο είναι η ρύθμιση του ιδιωτικού χρέους. Αυτή, μάλιστα, αν θέλετε να σας δώσω και μία είδηση, αυτή θα είναι η επόμενη κεντρική εκδήλωση του Προέδρου του ΣΥΡΙΖΑ. Θα είναι η παρουσίαση του προγράμματός μας για το πώς το ιδιωτικό χρέος μπορεί να ρυθμιστεί σε δύο φάσεις. Πρώτα απ' όλα ένα μέρος του οφείλει να διαγραφεί και ένα δεύτερο μέρος να ρυθμιστεί σε ένα σχήμα 120 δόσεων. Αυτό είναι, αν θέλετε, και βαριά, είναι και πραγματικά ορθολογικό από τη μεριά ακόμα και του κρατικού προϋπολογισμού. Να το πω αλλιώς. Αν δεν ρυθμίσουμε τώρα το χρέος σε μια σειρά από ιδιωτικές επιχειρήσεις που είναι στο όριο, αυτές οι επιχειρήσεις, το ξέρετε πολύ καλά και από την περιφέρειά σας, δεν θα ανοίξουν. Θα κλείσουν νομοτελειακά. Θα κλείσουν. Αν ρυθμιστεί αυτό το χρέος, τότε και οι επιχειρήσεις θα λειτουργήσουν και οι θέσεις εργασίας θα διατηρηθούν. Άρα, μακροπρόθεσμα, το κράτος θα μπορέσει και να εισπράξει ένα μέρος από αυτό το χρέος, αλλά και να μειώσουμε τις πληγές που αφήνει πίσω και στο οικονομικό πεδίο αυτή η κρίση. Με αυτήν την έννοια, νομίζω ότι και η εκδήλωση που θα γίνει μέσα στις επόμενες 20 μέρες για την παρουσίαση της πρότασης του ΣΥΡΙΖΑ για τη ρύθμιση του ιδιωτικού χρέους θα είναι μια πολύ συγκεκριμένη απάντηση για το πώς εμείς σκεφτόμαστε και βλέπουμε και προγραμματίζουμε την επόμενη μέρα της χώρας. Κύριε Λιόπουλε, είστε πράος, είστε ήρεμος άνθρωπος και είχα την ευκαιρία να το διαπιστώσω και σε μια συνέντευξη που κάναμε τον καιρό που ήσασταν μέλος του κυβερνητικού σχήματος του ΣΥΡΙΖΑ. Διαβάζω ότι κάνατε bullying στο Ζούλα για την υπόθεση κάλυψης της εκδήλωσης για το νέο ΕΣΥ. Ισχύει? Πραγματικά ξαφνιάζομαι, γιατί δεν έχω δει το σχετικό δημοσίευμα ότι έκανα bullying στον κύριο Ζούλα. Τον αγριέψατε πολύ, λέει τον κύριο Ζούλα. Η αλήθεια είναι ότι ο κύριος Ζούλας και συνολικά η Νέα Δημοκρατία κάνουν bullying στην ενημέρωση. Και κάνουν bullying στην ενημέρωση. Δεν ξεχνάμε το συγκεκριμένο δημοσίευμα λέει ότι η κρατική τηλεόραση πήρε μια απόφαση να μην αναμεταδίδει απευθείας κομματικές εκδηλώσεις και τούτο έκανε και σε μια ομιλία του Κυριάκου Μητσοτάκη σε μια εκδήλωση της ΟΝΕΔ πρόσφατα, αλλά εσείς δεν αντιληφθήκατε αυτή τη στροφή και κάνατε bullying στο Ζούλα. Κοιτάξτε, αυτά λέει το δημοσίευμα. Επί ημερών του ΣΥΡΙΖΑ, όλες οι ομιλίες του Κυριάκου Μητσοτάκη σε κομματικές εκδηλώσεις είχαν προβληθεί κανονικά.
Αν υπήρχε πρόβλημα με το δελτίο ειδήσεων, μπαίνουμε λίγο σε τεχνικά, αλλά έχουν μια αξία. Αν υπήρχε πρόβλημα με το δελτίο ειδήσεων, παραδείγματος χάρη στην ΕΡΤ 1, η εκδήλωση θα μεταδιδόταν από την ΕΡΤ 2. Η νέα διεύθυνση του κυρίου Ζούλα, δηλαδή του ανθρώπου που ήταν γραφείο τύπου, διευθυντή τύπου του κυρίου Μητσοτάκη, δεν έχει ξανασυμβεί αυτό. Είναι μια διεύθυνση η οποία, ξαναλέω, έχει επιλέξει να κάνει bullying στην ενημέρωση. Και μπορώ να πω πάρα πολλά χαρακτηριστικά, συγκεκριμένα παραδείγματα για το πώς λειτουργεί αυτή τη στιγμή η ΕΡΤ. Θυμόμαστε τον τρόπο με τον οποίο κάλυψε το κορονογλέντι της Ικαρίας. Εκείνη τη μέρα, το Σάββατο, χαρακτηριστικά η ΕΡΤ διάβασε τη δήλωση που και προσωπικά τότε, είχα. Και τότε λέγεται ότι κάνατε bullying, λέει, ενώ η κρατική τηλεόραση το αναμετάδωσε. Για να είμαστε πολύ συγκεκριμένοι, το Σάββατο η κρατική τηλεόραση έκανε το εξής καταπληκτικό. Αναμετάδωσε την δήλωσή μου, κόβοντας την τελευταία φράση, γιατί η τελευταία φράση μίλαγε για έναν ανεύθυνο και αλαζόνα πρωθυπουργό. Αυτή η φράση εξαφανίστηκε από το δελτίο της ΕΡΤ. Και ήταν το μαγικό ότι ενώ διαβάσαν τη δήλωση, δεν υπήρξε ούτε μία φωτογραφία. Στο δελτίο της Κυριακής δεν εμφανίστηκε το βίντεο, ενώ υπήρχε βίντεο και σε οποιαδήποτε άλλη χώρα του κόσμου θα εμφανιζόταν το βίντεο από το κορονογλέντι. Αλλά αν θέλουμε, ίσως αυτά να είναι πτέσματα μπροστά στην απάντηση που έδωσε επίσημα το Υπουργείο, ο κύριος Οικονόμου. Δεν ξέρω, παρακολουθήσατε, υποθέτω, σήμερα στη Βουλή. Αναφέρθηκε σε αυτή την απάντηση ο πρόεδρος του ΣΥΡΙΖΑ, ο Αλέξης Τσίπρας. Το Υπουργείο Προστασίας του Πολίτη, στο ερώτημα γιατί οι αστυνομικές δυνάμεις δεν προχώρησαν για να εξασφαλίσουν τα μέτρα, να το πω πολύ απλά. Οποιοδήποτε άλλος πολίτης είχε κάνει αυτό που έγινε στην Ικαρία στο σπίτι του, θα είχε φάει πρόστιμο, κανονικά, και δεν θα υπήρχε καμία συζήτηση. Θα είχε φάει 3.000 πρόστιμο ο άνθρωπος που έχει το σπίτι και από 300 ευρώ πρόστιμο όλοι οι υπόλοιποι. Και η απάντηση του υφυπουργού, του κυρίου Οικονόμου, ήταν ότι δεν παραβιάστηκε κανένα μέτρο. Αυτή ήταν η επίσημη απάντηση της ελληνικής πολιτείας για μία εικόνα που είδαμε όλοι τον Πρωθυπουργό με ένα αδιανόητο αίσθημα αλαζονίας να λέει ότι γι' αυτόν δεν ισχύουν οι νόμοι, και βλέπουμε τον αρμόδιο Υπουργό να λέει ότι δεν παραβιάστηκε κανένα μέτρο. Και σας ρωτάω εγώ πολύ ειλικρινά, είμαι σίγουρος ότι αν κάνετε ένα μικρό γκάλουπ και ρωτήσετε πολίτες στην Καβάλα αν πιστεύουν ότι θα μπορούσαν να κάνουν μία παρόμοια μάζοξη, νομίζω ότι η απάντηση θα ήταν ξεκάθαρο ότι σίγουρα μία τέτοια μάζοξη την κάνεις μόνο αν θες να μαζέψεις πρόστιμα και να σε βγάλουν και πρώτη είδηση στα κανάλια. Αλλά σε κάθε περίπτωση, για να επανέλθω, όχι, σε καμία περίπτωση δεν έκανα bullying στον κύριο Ζούλα. Αυτό το οποίο κάναμε ως αξιωματική αντιπολίτευση ήταν να διεκδικήσουμε το δικαίωμά μας να προβληθεί κανονικά η εκδήλωση όπως θα έπρεπε να προβληθεί, όχι το σύνολο της εκδήλωσης, η παρέμβαση του Προέδρου του ΣΥΡΙΖΑ, του Αλέξη Τσίπρα. Κύριε Λιόμπλε, ασκείτε κριτική στην ΕΡΤ και καλώς πράτεται. Εσείς όμως ως κυβέρνηση κάνατε μια πραγματική τομή προς μια δημόσια τηλεόραση για την οποία μιλούσατε ως αντιπολίτευση. Ωραία, ξανανοίξατε την κρατική τηλεόραση. Κάνατε κάποια ξεχωριστή τομή σε αυτό το χώρο? Νομίζω ότι η πρώτη φράση, το είπατε ήδη εσείς, είναι ότι η βασική μας διαφορά, η βασική μας τομή, είναι ότι εμείς επιλέξαμε να ανοίξουμε ξανά τη δημόσια τηλεόραση και επιλέξαμε να επαναπροσλάβουμε τους απολυμμένους ανθρώπους και επιλέξαμε να έχουμε μια πραγματικά ενημερωτική τηλεόραση. Γιατί το λέω αυτό? Γιατί αν κάποιος δει το σημερινό πρόγραμμα της ΕΡΤ 1, θα δει ότι όπως γίνεται και στα υπόλοιπα ιδιωτικά κανάλια, το ενημερωτικό κομμάτι διαρκώς συρρυκνώνεται. Και στην ΕΡΤ το ενημερωτικό κομμάτι συρρυκνώνεται με συγκεκριμένη πολιτική στόχευση. Συρρυκνώνεται γιατί όταν η ΕΡΤ έχει ενημερωτική εκπομπή, θα πρέπει να έχει και εκπρόσωπο της αντιπολίτευσης. Όταν η ΕΡΤ πλέον δεν έχει ούτε μεσημεριανή ενημερωτική εκπομπή, όταν η ΕΡΤ δεν έχει καθημερινή βραδινή ενημερωτική εκπομπή, κάτι το οποίο ήταν παράδοση για τη δημόσια τηλεόραση. Αυτό σημαίνει πολύ απλά ότι δεν υπάρχει η φωνή της αντιπολίτευσης. Αυτή είναι η πρώτη παρατήρηση. Η δεύτερη παρατήρηση είναι ότι υπήρχε πολύ μεγαλύτερος πλουραλισμός, και αυτό αποδεικνύεται από τα στοιχεία του ΕΣΟΥΡΟΥ, όχι από μετρήσεις του ΣΥΡΙΖΑ, σε σχέση με το πώς παρουσιαζόταν η αντιπολίτευση σε σχέση με την κυβέρνηση. Άρα έχουμε ήδη τρία πολύ συγκεκριμένα παραδείγματα που δείχνουν ότι δεν είμαστε το ίδιο με τη Νέα Δημοκρατία. Αλλά επειδή δεν θέλω να αποφύγω την ερώτησή σας, νομίζω ότι την καλύτερη απάντηση στο ερώτημά σας, που είναι κέριο, την έδωσε ο ίδιος ο Αλέξης Τσίπρας μέσα στη Βουλή. Που πήγε και είπε ότι δεν ερχόμαστε εδώ για να σας πούμε ότι εμείς τα κάναμε όλα τέλεια.
Και γι' αυτό ερχόμαστε και ζητάμε να κάνουμε όλη μια νέα αρχή και να ορίσουμε μια διοίκηση η οποία δεν θα ορίζεται από την κυβέρνηση, αλλά θα ορίζεται με μεγάλη πλειοψηφία, 3/5, δηλαδή με ουσιαστική συνένεση των πολιτικών δυνάμεων, από την Επιτροπή Θεσμών και Διαφάνειας. Νομίζω ότι το να βγαίνει ένας πολιτικός αρχηγός και να κάνει ένα τέτοιο βήμα και αυτοκριτικής δεν είναι συνηθισμένο. Δείχνει ότι μπορούν να γίνουν τα πράγματα προφανώς καλύτερα και ο ΣΥΡΙΖΑ κάνει αυτό το βήμα και είναι εδώ για να παραδεχτεί ότι μπορούμε όντως να κάνουμε κάτι συνολικότερα καλό για τη δημόσια τηλεόραση, το οποίο αν θέλετε θα είναι καλό συνολικά για την πολιτική αντιπαράθεση και την ενημέρωση στη χώρα. Κύριε Γιώργουλε, έχετε κυβερνήσει αυτή τη χώρα 4,5 χρόνια. Αντιλαμβάνεστε ότι το να κυβερνάει κανείς έχει δυσκολίες, δεν είναι απλό πράγμα. Και υπάρχουν ζητήματα στα οποία οι απαντήσεις δεν είναι εύκολες. Θέλω να σας θέσω ένα ερώτημα. Για παράδειγμα, για τα λιμάνια της Καβάλας και της Αλεξανδρούπολης υπάρχει έντονο επενδυτικό ενδιαφέρον από αμερικανικής πλευράς. Σεις, ως κόμμα της αξιωματικής και της αντιπολίτευσης, τι λέτε για αυτό το ενδεχόμενο? Όχι ή ναι στις ξένες επενδύσεις? Το τι λέμε το έδειξε η ίδια η ζωή. Οι ξένες επενδύσεις, οι ξένες άμεσες επενδύσεις επί ΣΥΡΙΖΑ σχεδόν διπλασιάστηκαν. Άρα νομίζω ότι αυτό από μόνο του είναι ένα πολύ συγκεκριμένο παράδειγμα του πώς μπορείς να έχεις μία κυβέρνηση η οποία την ίδια στιγμή που κατάφερε να μειώσει σχεδόν 10 μονάδες την ανεργία, την ίδια στιγμή που κατάφερε να μειώσει ανισότητες και φτώχεια, χωρίς αυτό να σημαίνει ότι γίνανε όλα τέλεια, γιατί προφανώς υπήρχαν πολλά βήματα ακόμα να γίνουν, την ίδια στιγμή που έβαλε σε μία τάξη τα δημόσια οικονομικά και κατάφερε να κλείσει το πρόγραμμα δημοσιονομικής προσαρμογής, το οποίο καμία άλλη κυβέρνηση δεν είχε καταφέρει και μάλιστα με εντελώς εχθρικούς τους θεσμούς απέναντί μας. Να υπενθυμίσω εδώ ότι μόλις στις άλλες κυβερνήσεις οι προβλέψεις των θεσμών ήταν θετικές και πέφτανε έξω, με τον ΣΥΡΙΖΑ οι προβλέψεις των θεσμών ήταν αρνητικές και πέφτανε έξω. Την ίδια στιγμή, ξαναλέω, ως επί ημερών του ΣΥΡΙΖΑ σχεδόν διπλασιάστηκαν οι ξένες άμεσες επενδύσεις. Άρα εδώ το ερώτημα δεν θα έλεγα ότι είναι επί της αρχής το αν θέλουμε ή δεν θέλουμε μια ξένη επένδυση. Αλλά τα λιμάνια, που είναι ένας στρατηγικός χώρος, έχουν, αν θέλετε, ένα διαφορετικό ερώτημα. Θα υπάρχει μια επένδυση και ένα σχήμα, μια επένδυση μάλλον που θα γίνει στα πλαίσια ενός σχήματος που θα αναβαθμίσει υποδομές, θα εξασφαλίσει θέσεις εργασίας, αλλά οι στρατηγικές αποφάσεις θα μείνουν στο ελληνικό δημόσιο, ή θα αναγκαστούμε να πάμε σε επενδύσεις που φάνηκε ότι αργά ή γρήγορα δημιουργούν προβλήματα στη σχέση τους με τις στρατηγικές αποφάσεις που θέλει να παίρνει το δημόσιο? Επιτρέψτε να υπενθυμίσω το εξής. Αυτή τη συζήτηση δεν την κάνουμε σε κενό. Την κάνουμε έχοντας πάρει τα μαθήματα της πανδημίας. Και η πανδημία, αν έδειξε κάτι σε όλη την Ευρώπη και σε όλο τον κόσμο, είναι ότι στο τέλος της ημέρας το να υπάρχουν κρίσιμα εργαλεία στα χέρια του κράτους είναι ζήτημα δημοκρατίας. Και αυτό αφορά υποδομές, αυτό αφορά την ενέργεια, αυτό αφορά την υγεία, αυτό αφορά μια σειρά. Άρα για τα λιμάνια λέτε η απάντηση δεν είναι απλή, δεν είναι εύκολη. Άρα για τα λιμάνια λέμε ότι προφανώς και σχήματα επενδύσεων πρέπει, ανάλογα με την περίπτωση, να είναι ανοιχτά. Αλλά στο τέλος της ημέρας παραμένει ότι ο δημόσιος έλεγχος πρέπει να παραμένει στο έλεγχος στο τέλος της ημέρας πρέπει να παραμένει στο δημόσιο. Μάλιστα. Κύριε Ηλιόπουλε, πολλά ακόμα θα μπορούσα να σας ρωτήσω, αλλά ο τηλεοπτικός χρόνος είναι συγκεκριμένος. Θέλω να σας ευχαριστήσω πολύ που ανταποκριθήκατε στην πρόσκλησή μας. Με χαρά να τα ξαναπούμε. Να είστε καλά. Καλό βράδυ. Γεια σας. Σε αυτό το σημείο θα κάνουμε ένα σύντομο διαφημιστικό διάλειμμα και θα επιστρέψουμε με ένα νέο κορίτσι που ντύνει μουσικά πανέμορφες γωνιές της Καβάλας.